Η Δευτέρα ξεκίνησε με μια παράσταση στο σχολείο στο Γαλάτσι. Αυτό εδώ είναι ένα νηπιαγωγείο. Και εδώ ντύνομαι σιγά σιγά σαν ξωτικό. Σήμερα η μέρα έχει πολύ τρέξιμο. Ευτυχώς εδώ πέρα μας κέρασαν και ένα χυμό και μετά κάτι μελομακάρονα, κάτι κεκάκια. Και μετά πήγαμε για φαγητό με την ομάδα που είχαμε την παράσταση. Όπου εγώ είμαι έτσι. Λοιπόν, γρήγορα μπάνιο και ξαναφεύγω. Έχω να πάω Αργυρούπολη τώρα. Καλά, το σπίτι το έχω αφήσει ένα αχούρι. Έβγαλα τα ρούχα, τα πέταξε έτσι όπως ήταν για να ντυθώ γρήγορα. Αν το έβλεπε το η μαμά μου, θα νευρίαζε. Και έφτασα στο πολιτιστικό κέντρο ελληνικού. Μπαίνω εδώ σιγά σιγά και πήρα το ασανσέρ επειδή ήμουν κουρασμένη, απλά για να ανέβω στον πρώτο όροφο. Μου άρεσε αυτό το πλάνο και το βάζω. Εδώ είμαστε backstage, δείχνω λίγο τα καμαρίνια και ό,τι υπάρχει πίσω από τη σκηνή. Πάντα το κάνω αυτό. Μου αρέσει όταν μπαίνω σε ένα θέατρο να εξερευνώ τα πάντα από πίσω, να δω όλες τις πόρτες. Αργότερα πήγα στη σχολή χορού στο Πειραιά, όπου ξέχασα να βγάλω κάποιο βίντεο.